Έλα στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί, πήγα και σας μάζεψα μήλα, φρεσκότατα πρωί. Από το ίδιο περιβόλι που είχα μαζέψει και τις φράουλες, από εκεί είναι και τα μήλα. Αυτή την εποχή έχει και δαμάσκηνα και βατόμουρα, έχει ντομάτες, έχει διάφορα. Επειδή θέλω να κάνω όμως κάτι με μήλο, επέλεξα να σας μαζέψω μήλα. Θα σας φτιάξω μπακλαβά με γέμιση μήλου. Είναι ένα εξαιρετικό γλύκισμα που αν το δοκιμάσετε μια φορά θα το κάνετε συνέχεια. Θα καθαρίσουμε πρώτα τα μήλα. Θα τα περάσουμε από τις χοντρές τρύπες που τρίφτει. Τώρα φυσικά το μήλο θα μαυρίσει, αλλά δεν μας πειράζει αυτό γιατί θέλουμε χρώμα. Πάρα πολύ ζουμερά μήλα. Αφού τρίψουμε το μήλο, όπως είναι μέσα στο σουρωτήρι το τρυπητό, γιατί θέλουμε και το χυμό του, παίρνουμε ένα μπολ, το βάζουμε από πάνω, πιάνουμε τα χερούλια και πιέζουμε. Φυσικά και θα χρησιμοποιήσουμε τον φυσικό χυμό του μήλου για το σιρόπι. Θα το μεταφέρουμε σε ποτήρι και θα το ζυγίσουμε. Θα κάνουμε το σιρόπι με μισό νερό και το υπόλοιπο μισό χυμό μήλου. Θα σοτάρουμε και θα βράσουμε το μήλο. Ανοίξουμε το μάτι και θα βάλουμε μέσα το βούτυρο. Το βούτυρο έχει ζεσταθεί, οπότε μπορούμε να προσθέσουμε το μήλο. Θέλουμε να το σοτάρουμε σιγά σιγά και να του δώσουμε μία μικρή βράση. Θα ρίξουμε μέσα την καστανή ζάχαρη. Δεν χρειάζεται σε αυτή τη φάση παραπάνω ζάχαρη. Θα την πάρει από το σιρόπι. Την κανέλα. Όποιος δεν θέλει κανέλα δεν βάζει. Το εκχύλισμα βανίλιας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε βανίλια. Έβρασε σε χαμηλή θερμοκρασία ακριβώς για 10 λεπτά. Θα του προσθέσω τώρα ένα σφινάκι κονιάκ, ένα ανακάτεμα και τέλος το αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει τελείως για το σιρόπι. «200 ml νερό, 200 ml χυμό από το φρέσκο μήλο που στύψαμε. Επειδή το μήλο έχει οξέα δεν χρειάζεται να βάλουμε λεμόνι. Και 360 γραμμάρια ζάχαρη. Μόλις αρχίζει και χοχλάζει, βράζουμε για ακριβώς 5 λεπτά. Αν χρειαστεί, λόγω του φρέσκου μήλου που έχει, ξαφρίζουμε. Μόλις πέρασαν τα 5 λεπτά, σβήνουμε το μάτι, κατεβάζουμε και αφήνουμε να κρυώσει.
Θα ρίξουμε στο γουδί 100 γραμμάρια καρύδια και θα τα κοπανίσουμε, όχι να τα κάνουμε λιώμα, να τα νιώθουμε. Θα τους ρίξουμε και μια κουταλιά κανέλα, όποιος θέλει φυσικά, έτσι. Εμένα μου αρέσει η κανέλα στο μπακλαβά και γενικά μου αρέσει η κανέλα. Αν δεν θέλετε μη βάζετε. Θα απλώσουμε ένα φύλλο για μπακλαβά και θα το βουτυρώσουμε. Πάνω στο πρώτο φύλλο θα στρώσουμε το δεύτερο. Θα βουτυρώσουμε και αυτό. Στο δεύτερο φύλλο θα ρίξουμε καρύδι. Τώρα στρώνουμε και ένα τρίτο φύλλο. Θα το βουτυρώσουμε και αυτό. Θα πιάσουμε και θα διπλώσουμε τις άκρες προς τα μέσα λίγο. Τόσο. Θα πάρουμε το 1/4 από το μήλο που βράσαμε και θα το τοποθετήσουμε στην άκρη του φύλλου. Συνολικά θα το κάνουμε αυτό 4 φορές. Κάθε φορά 3 φύλλα. Σύνολο 12. Το μοιράζουμε ομοιόμορφα για να βγουν και τα κομμάτια μας ομοιόμορφα μετά. Και τώρα θα το ρολάρουμε. Μετράμε και το κόβουμε σε ομοιόμορφα κομμάτια για να μην έχουμε φύρα. Αυτά εδώ είναι 6 εκατοστά το ένα. Θα βουτυρώσουμε το ταψί στο οποίο θα ταψίσουμε και θα τα τοποθετήσουμε μέσα δίπλα χωρίς να ακουμπάνε μεταξύ τους. Θα τα βουτυρώσουμε καλά από πάνω. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μείγμα βούτυρο λάδι. Όσοι δεν κάνει να φάτε βούτυρο, τι να πω, βάλτε μόνο λάδι. Αλλά το βούτυρο κάνει πάντα τη διαφορά. Καλό βούτυρο. Έτοιμο! Όπως είναι τώρα καυτό, θα του ρίξουμε το κρύο σιρόπι σιγά σιγά. Η πιο ωραία στιγμή είναι τώρα. Τα σιρόπια. Τώρα θα μας πάρει περίπου 1,5-2 ώρες για να πιει το σιρόπι, οπότε θα του δώσουμε το χρόνο του.
Λίγη υπομονή ακόμη. Έχει περάσει 1,5 ώρα από τότε που το σιρόπιασα. Έχει πιει όλο το σιρόπι. Δεν κολυμπάει πλέον. Έτσι ακριβώς το θέλουμε. Δεν χρειάζεται να έχει περιττά σιρόπια. Και... τραγανό. Για πάμε να σερβιριστούμε. Να δούμε τι έγινε. Ο πιο τρελός συνδυασμός. Ατόφια γεύση μήλου, τέλεια ισορροπημένη με το κανελωμένο καρύδι και το τραγανό βουτυρωμένο φύλλο. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού, να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, παππούς Τάσος. Το υπόλοιπο μισό χυμό μήλου. Μαντάρα τα έκανες, Τάσε. Καλά τραγούδα. Το υπόλοιπο μισό χυμό μήλου. Μαντάρα τα έκανες, Τάσε. Καλά τραγούδα.